Λέει μια άλλη απορία: γιατί η Παναγία δείχνει τόση μεγάλη εύνοια στην Ελλάδα, ενώ η καταγωγή της είναι Ισραηλίτικη? Εδώ είναι τώρα. Εδώ είναι τώρα. Παιδιά, όταν ένας άνθρωπος έρχεται στον κόσμο, έρχεται κάτω από ένα σχήμα. Κάτω από ένα σχήμα. Δηλαδή ότι ανήκει σε ένα λαό, σε μια εποχή, σε έναν πολιτισμό και ούτω καθεξής. Αυτά είναι σχήματα. Κανείς δεν πέφτει από τον ουρανό εδώ πάνω στη γη. Έτσι δεν είναι? Κάπου γράφεται και ούτω καθεξής. Δεν σας κάνει μια εντύπωση να έρχονται τα Χριστούγεννα που λέει ότι ο Ιωσήφ πήγε να απογραφεί εις την Βιθλεέμ, από που και αυτός κατήγετο και η Θεοτόκος. Εκεί δε πολίτης του Ρωμαϊκού κράτους απεγράφει και ο Ιησούς, ο οποίος εγεννήθη εις την Βιθλεέμ. Και οι κατάλογοι, γιατί περί φορολογικών καταλόγων πρόκειται, διότι όχι απλώς από μια περιέργεια η Ρώμη ήθελε να γνωρίσει τι πληθυσμό έχει, αλλά ήθελε να καταγράψει σε καταλόγους φορολογικούς τους υπηκόους της. Έτσι πήγαν εκεί ο Ιωσήφ και απεγράφησαν, και η Θεοτόκος απεγράφει και ο Κύριος απεγράφει. Εκεί βεβαίως είναι έτσι, μπήκε μέσα στην ίδια τη ζωή μας αυτός ο ίδιος ο Κύριος, ο ενανθρωπής σας Θεός Λόγος. Κάνει πάρα πολύ εντύπωση αυτό. Δεν βρεθήκαμε λοιπόν ουρανοκατέβατοι. Οι Εβραίοι πίστευαν ότι ο Μεσσίας θα είναι ουρανοκατέβατος. Ξέρετε τι έλεγαν? Ότι όταν θα έρθει ο Μεσσίας δεν ξέρουμε από πού θα έρθει, δηλαδή κάτι περίπου ουρανοκατέβατος, ενώ για αυτόν ξέρουμε. Έχει τους οικείους του, την πατρίδα του, το ξέρουμε. Είδατε, υπήρχε αυτή η αντίληψη. Λοιπόν, τι πιστεύετε? Ότι ερχόμενοι στον κόσμο αυτόν δεν ερχόμεθα με ένα τέτοιο σχήμα? Βεβαίως. Αλλά ο πνευματικός άνθρωπος δεν μένει στο σχήμα, και πολύ περισσότερο εάν φύγει από τον παρόντα κόσμο. Τα σχήματα αυτά της γης δεν του χρειάζονται. Να σας πω ένα μικρό παράδειγμα. Τα ρούχα που φορούμε τι είναι? Σχήμα δεν είναι? Σχήμα είναι, θα λέγαμε, οι δερμάτινοι χιτώνες που μας έδωσε ο Θεός να ντυνόμαστε. Όταν ο Ηλίας αρπάχτηκε και ανελήφθη, ήδη είχε ζητήσει ο Ελισέος, γιατί επροφήτευσε και ο Ελισέος, και ο Ελισέος ήταν προφήτης, ότι ο Κύριος του θα αναληφθεί. Το ήξεραν και μερικές εκατοντάδες άλλοι άνθρωποι, οι λεγόμενοι ιοί των προφητών. Και τι έγινε? Τι έγινε? Προσέξτε. Του λέγει, θα λάβεις περισσότερο χάρισμα από τους άλλους προφητικών εάν καταφέρεις να αρπάξεις την μιλωτή μου. Μιλωτή θα πει δερμάτινος χετώνας. Δεν φορούσε τίποτα άλλο ο προφήτης Ηλίας, όπως και ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, παρά ένα δερμάτινο χετώνα. Πράγματι την ώρα που ηρυπάζε το πέταξε την μιλωτή του ο Ηλίας και την άρπαξε ο Ελισέος. Με αυτή εξάλλου πέρασε για τον Ιορδάνη ποταμό, χτυπώντας το ποτάμι, και το ποτάμι ανοίχτηκε. Αλλά γιατί την πέταξε? Τώρα εδώ έχουμε ένα σχήμα, η στολή είναι ένα σχήμα, τα ρούχα, και έχουμε άλλο ένα σχήμα για να καρποθεί ο Ελισέος ένα περισσότερο χάρισμα προφητικών, και έτσι απαλλάσσεται ο Ηλίας ο προφήτης από τη στολή του. Γιατί δεν την είχε ανάγκη. Στον τόπο που θα ζούσε ως εις ουρανών, όχι στον ουρανό αλλά ως εις ουρανών, δεν θα είχε ανάγκη στολής, αφού δεν θα είχε ανάγκη τροφής. Έτσι όταν εμφανίζεται ο Ηλίας και ο Μωυσής εις τον Κύριον, άραγε ήσαν γυμνοί? Εγώ θα σας θέσω ένα άλλο ερώτημα. Τα σάβανα
του Χριστού βρέθηκαν ακέραια μέσα εις τον τάφον. Σας ερωτώ, πού βρήκε τα ρούχα ο Χριστός? Γιατί ασφαλώς ντυμένος εμφανίστηκε στις μυροφόρες γυναίκες. Ίσως δεν θα το φανταζόσαστε ποτέ αυτό που θα σας πω. Ο Κύριος δεν φορούσε ρούχα, ήταν γυμνός, γιατί δεν είχε ανάγκη πλέον από ρούχα. Τα μεν ρούχα του τα έβαλαν στον κλήρο, τα δε σάβανα έμεναν μέσα στον τάφο. Θα μου πείτε, για έναν Θεό είναι δύσκολο να έχει ρούχα? Όχι βεβαίως, αλλά δεν φορούσε ρούχα. Μα τον είδαν ντυμένον, ναι. Στα μάτια των ανθρώπων εφαίνεται ντυμένος, ενώ ο Κύριος, η ανθρωπίνη του φύσης, δεν είχε πλέον ρούχα. Τι δείχνουν όλα αυτά? Όταν φύγουμε από τον παρόντα κόσμο, δεν έχουμε ανάγκη πλέον από τα σχήματα που μας καθορίζουν στον παρόντα κόσμο, όπως είναι η μάνα μου, ο πατέρας μου, σχήμα είναι αυτό, το παιδί μου, ο αδελφός μου, ο συμπατριώτης μου, η πατρίδα μου, το σπίτι μου, το σχολείο μου, όλα αυτά είναι σχήματα. Αλλά όταν κανείς φύγει από τον παρόντα κόσμο, τι ανάγκη πλέον έχει από τα σχήματα αυτά? Ασφαλώς καμία. Και η Θεοτόκος, ναι μεν κατήγετο από τους Εβραίους αναμφισβήτητα, όπως και ο Κύριος φυσικά, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι θα πρέπει να προσέχει τους Εβραίους και όχι τους άλλους λαούς. Η Θεοτόκος δίδει τα προνόμια της και τις ευεργεσίες της σε όλους τους ανθρώπους της γης που αγαπούν τον Ιησού Χριστόν, και όχι ιδιαίτερα τους Έλληνες, ή γιατί τους Έλληνες και όχι τους συμπατριώτες της, τους Εβραίους. Δηλαδή δεν μπορούμε αυτό να το πούμε.